Ξέρετε κυρίες και κύριοι, πριν παρουσιάσω τον σημερινό μου καλεσμένο, θα ήθελα να προσφύγω σε ένα κείμενο, κλασικό κείμενο, είναι ο περιλάλητος επιτάφιος του Περικλή Παύλου Θουκυδίδη. Να πω αυτό επιπροσθέτως, πως το κείμενο αυτό περιεχόταν στα παλιά βιβλία γλώσσας και δυστυχώς τα σανίδια του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, φαίνεται τους φάνηκε πολύ βαρύ, το εκπαραθύρωσαν από τα βιβλία και στη θέση του μπήκε μια συνταγή μαγειρικής προφανώς. Διαβάζω το κείμενο. Ζώμεν το όντι υποπολίτευμα το οποίο δεν επιζητεί να αντιγράφει τους νόμους των άλλων, αλλά είμεθα ημείς μάλλον υπόδειγμα εις τους άλλους παρά μιμητέ αυτών. Η μετάφραση είναι του Ελευθερού Βενιζέλου. Και καλείται μεν το πολίτευμά μας δημοκρατία, λόγω του ότι η κυβέρνηση του κράτους ευρίσκεται όχι εις χείρας των ολίγων, αλλά των πολλών. Αλλά δια μεν των νόμων ασφαλίζεται εις όλους ισότης δικαιοσύνης δια τα ιδιωτικά των συμφέροντα, ενώ υπό την έποψη της κοινής εκτιμήσεως έκαστος πολίτης προτιμάται εις τα δημόσια αξιώματα, όχι διότι ανήκει εις ορισμένη κοινωνική τάξη, αλλά δια την προσωπική του αξία εφόσον διακρίνεται εις κάποιον κλάδον. Ούτε εξάλλου εκείνος που είναι πτωχός ή μπορεί όμως να προσφέρει υπηρεσίες εις την πόλη, ευρίσκει εμπόδιον εις τούτο ένεκα της κοινωνικής του αφανίας. Και όχι μόνο στο δημόσιο μας βίο πολιτευόμεθα με πνεύμα ελευθέριων, αλλά και στην αναμεταξύ μας καθημερινή επικοινωνία είμεθα ελεύθερη καχυποψίας, διότι δεν αγανακτούμεν εναντίον των άλλων, διόσα πράττουν χάριν της ευχαριστής αιώντων, ούτε προσλαμβάνομεν απέναντί των φυσιογνωμίων της κυθροπής αποδοκιμασίας, η οποία δεν ζημιώνει απλώς, αληθώς πληγώνει όμως. Αλλά ενώ εις τας ιδιωτικάς μας σχέσεις αποφεύγουμε να φαινόμεθα δυσάριστοι, εις το δημόσιο μας βίον, αποφεύγουμε την παρανομία από ευλάβεια προπάντων προς τας επιταγάς των εκάστοτε αρχόντων και των νόμων, εκείνων ιδίως εξ αυτών όσοι έχουν τεθεί είτε προς υπεράσπιση των αδικουμένων είτε μολονότι άγραφοι θέλουν αναμφισβήτητον όνειδος εις τους παραβάταστον. Είναι ο γνωστός ύμνος εις τη δημοκρατία. Έχω την τιμή να φιλοξενώ έναν άνθρωπο που υπηρετεί τη δημοκρατία, είναι ο κύριος Κώστας Χρυσόγονος, καθηγητής του Συνταγματικού Δικαίου της Νομικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Καλώς ήρθατε κύριε καθηγητά, σας καλωσορίζουμε και ευχαριστώ για την ανταπόκριση. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Το κείμενο το κλασικό, μικρό μεν, αλλά εμπεριέχει τις μεγάλες αλήθειες της δημοκρατίας. Εδώ τέθηκαν οι βάσεις της δημοκρατίας, εμείς την μεταδώσαμε, τη δώσαμε, αλλά τελικά θα την προδώσουμε. Φοβάμαι ότι στην Ελλάδα, αν και η δημοκρατία θεσμικά έχει κατοχυρωθεί εδώ και 35-37 χρόνια από τη μεταπολίτευση του 1974 και μετά, πρακτικά αυτό το οποίο συμβαίνει είναι ότι κάτω από την δημοκρατική επιφάνεια κρύβονται πολιτικές δομές απολυταρχικού ή φεουδαρχικού χαρακτήρα ή και τα δύο μαζί. Το κέλυφος δημοκρατικό, το περιεχόμενο... Ναι, το περιεχόμενο αντιστοιχεί σε σχέσεις εξουσίας και σε κοινωνικές σχέσεις που χαρακτήριζαν προηγούμενους αιώνες, προηγούμενους ενώ από το 18ο που αρχίζει σε παγκόσμιο επίπεδο η επέλαση του συνταγματισμού, της συνταγματικής δημοκρατίας. Γιατί λέτε επέλαση, χρησιμοποιείτε έτσι λίγο βαρύ έρημα. Ναι, μετά την Γαλλική και την Αμερικανική Επανάσταση στα τέλη του 18ου αιώνα η συνταγματική δημοκρατία διαδόθηκε περίπου σε όλο τον πλανήτη. Όχι σε όλο ακριβώς τον πλανήτη, αλλά στο μεγαλύτερο μέρος. Ναι. Ξεκινώντας από το δυτικό κόσμο, προχώρησε σε μεγάλο μέρος του πλανήτη. Στην πραγματικότητα όμως, η Ελλάδα, σε ό,τι αφορά την λειτουργία του πολιτεύματος, δεν βρίσκεται τόσο κοντά όσο νομίζουμε στον δυτικό κόσμο, στις δυτικές δημοκρατίες. Mm-hmm. Φοβάμαι ότι βρίσκεται πιο κοντά σε κράτη όπως είναι ας πούμε η Ινδία ή το Πακιστάν, όπου παρατηρούμε φαινόμενα πολιτικών δυναστιών. Στην Ινδία θα έχουν όλοι ακουστά την δυναστεία των Νεχρού Γκάντι. Ναι, ναι, ναι. Στο Πακιστάν τη δυναστεία των Μπούτο και ούτω καθεξής. Στην Ελλάδα να τρεις οικογένειες, τρεις δυναστικές οικογένειες. Γνωστό. Το τρεις είναι απλώς το η κορυφή του παγόβουνου. Αυτοί που αναλαμβάνουν πρωθυπουργική θέση, αυτές το εννοώ. Από τους 94 πρωθυπουργούς που είχε η Ελλάδα από την απελευθέρωση. Το 1828 και μετά. Ακριβώς. Και μετά.
οι 23 έχουν μεταξύ τους, είχαν μεταξύ τους σχέσεις συγγένειας μέχρι τετάρτου βαθμού. Μάλιστα. Δηλαδή είτε πατέρας, γιος και εγγονός, σε δύο περιπτώσεις, Ράλης και Παπανδρέου, είτε πατέρας γιος, είτε αδέρφια, είτε ξαδέρφια. Μάλιστα. Αυτό είναι χαρακτηριστικό. Επίσης, από το 1974 μέχρι το 2004, που έχει γίνει μια καταγραφή, 16,5%, το 1 έκτο των βουλευτών που εξελέγησαν στα 37 χρόνια, είχαν μεταξύ τους συγγενική σχέση ακόμα στενότερη, μέχρι τρίτου βαθμού, και βεβαίως εδώ δεν υπολογίζονται και οι γαμπροί. Έτσι, και που... οι κουμπαριές. Λοιπόν, αυτό είναι ενδεικτικό. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι στην Ελλάδα η πολιτική δεν είναι η πολιτική με ήττα. Με ήττα. Η πολιτική με ήττα. Δεν είναι ακριβώς και κατά κυριολεξία πολιτική. Είναι περισσότερο ένα άθροισμα πελατειακών σχέσεων, όπου το προέχον στοιχείο είναι η παροχή προσωπικών εξυπηρετήσεων. Και μεγάλο μέρος των ψηφοφόρων ψηφίζει με τέτοια κριτήρια. Αν όχι σε ό,τι αφορά τα κόμματα, που και αυτό ισχύει σε μεγάλο βαθμό, δηλαδή τα κόμματα εξουσίας δεν είναι κάτι αντίστοιχο ή κάτι ταυτόσιμο με τα γερμανικά, με τα γαλλικά, ναι, ναι, κόμματα, ναι, που είναι πολιτικά κόμματα. Τα ελληνικά κόμματα εξουσίας σε μεγάλο βαθμό είναι πελατειακές πυραμίδες. Πυραμίδες δηλαδή πελατειακών σχέσεων. Ο κόσμος δηλαδή ψηφίζει με καθαρά τέτοια πελατειακά κριτήρια. Μεγάλο μέρος του εκλογικού σώματος ψηφίζει και με τέτοια κριτήρια. Όχι Αθήνα, αποκλειστικά, αλλά και με τέτοια κριτήρια. Με κριτήρια σούπερ μάρκετ στην Αθήνα. Ο προβαλλόμενος και ο διαφημιζόμενος εκλέγεται. Γνωστό αυτό. Και αυτό σε τελική ανάλυση είναι φεουδαρχική κατάσταση. Διότι στην εποχή της γαλλικής απολυταρχίας, ίσως θα έχετε ακουστά το Λουδοβίκο 14ο, ναι, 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 το βασιλιά Ήλιο όπως τον λέγανε, που έλεγε το κράτος είναι εγώ. Λοιπόν, και εκείνος είχε ελληματικούς προϋπολογισμούς, όπως έχει σήμερα η Ελλάδα. Είχε χρεοκοπήσει η Γαλλία την εποχή της απόλυτης μοναρχίας κατ' επανάληψη. Λοιπόν, εξαιτίας της σπάταλης διαχείρισης. Διότι πάντοτε όσο πιο αυταρχικό είναι ένα καθεστώς, τόσο μεγαλύτερη αδιαφάνεια υπάρχει στη διαχείριση των οικονομικών. Και τόση μεγαλύτερη ανάγκη έχει να κάνει παροχές πάνω από τις δυνάμεις της πραγματικές της οικονομίας, προκειμένου να κατασυγάζει τη δυσαρέσκεια των πολιτών. Των υπηκών. Φυσικά, στην περίπτωση των απολυταρχικών καθεστώτων. Λοιπόν, επειδή λοιπόν και ο Λουδοβίκος είχε ελληματικούς προϋπολογισμούς, μεταξύ των άλλων, ή Λουδοβίκη δηλαδή, σειρά βασιλέων, μεταξύ των άλλων μεθόδων που είχαν βρει για να μπαλώνουν, διότι δεν ήταν βέβαια μέθοδοι για να... Σοβαροί, ναι, ναι. Ακριβώς, σοβαροί για να ισορροπήσουν, αλλά μεταξύ των μπαλωμάτων που είχαν βρει ήταν και το να εκποιούν δημόσια αξιώματα. Να πουλάνε δηλαδή, ναι, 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 σε δημοπρασία δημόσια αξιώματα. Μαζί με το αξίωμα που επωλείτω, και κυρίως μάλιστα τα πιο περιζήτητα ήταν τα δικαστικά αξιώματα. Μαζί με το δικαστικό αξίωμα που πουλούσε, πουλούσε και τον τίτλο ευγενίας. Μάλιστα. Οπότε αυτός ο οποίος αγόραζε γινόταν μέλος της αριστοκρατίας, αποκτούσε εξουσία, εννοείται ότι μετά προσπαθούσε να κάνει και απόσβεση της επενδύσεώς του δωροδοκούμενος. Καταλαβαίνετε, είναι μια αλυσίδα. Αυτό συνέβαινε και στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Θυμάμαι βεβαίως τότε, κύριε καθηγητά, ότι ένας υπουργός ονόματι Σιλουέτ, ο οποίος προσπάθησε να περιμαζέψει τις σπατάλες του Λουδοβίκου, επέβαλε τέτοια λιτότητα στους Γάλλους και από εκεί βγαίνει η λέξη Σιλουέτα. Είχα διαβάσει. Ναι, ναι. Ο Σιλουέτ, ο περίφημος Γάλλος οικονομολόγος. Λοιπόν. Τους αποστέωσε. Λοιπόν. Αναμένουμε και εμείς τον νέο Σιλουέτ. Δεν μοιάζει με το σημερινό που έχουμε εμείς, βέβαια. Εδώ λοιπόν έχουμε στην ουσία μια πώληση ή αγορά, αν θέλετε, από την άλλη μεριά, βουλευτικού αξιώματος. Ναι, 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 όπου στο μέτρο ξοδεύονται τεράστια ποσά για την εκλογή ενός βουλευτή. Με τη διαφορά πια ότι ενώ στη γαλλική απολυταρχία εκείνοι που αγόραζαν τα δικαστικά ιδίως αξιώματα τα αγόραζαν με δικά τους λεφτά, οι δικοί μας βουλευτές ή υποψήφοι βουλευτές, εκεί όπου ουσιαστικά αγοράζονται βουλευτικές έδρες,
τις αγοράζουν με ξένη χρηματοδότηση. Από τους sponsors. Από sponsors, ακριβώς. Εντός εισαγωγικών. Ακριβώς. Εντός ή εκτός εισαγωγικών. Λοιπόν, και στη συνέχεια περιμένουν να κάνουν απόσβεση όχι μόνο οι ίδιοι, αλλά και οι sponsors τους. Και μάλιστα η απόσβεση αυτή δεν γίνεται ευθέως, δεν μπορεί να γίνει ευθέως από τον κρατικό προϋπολογισμό. Δεν μπορεί να επιδοτηθεί άμεσα. Να πάει ο σακούλες με πάμπερς. Γίνεται μέσω της αναλήψεως έργων ή προμηθειών, τα οποία μπορεί αυτά καθ' αυτά να είναι άχρηστα για το κοινωνικό σύνολο, αλλά και σε όσο βαθμό είναι χρήσιμα, πάντως υπερτιμολογούνται. Δηλαδή στην πραγματικότητα, αν η διαφθορά ήταν α στην πολιταρχική Γαλλία, στην εντός εισαγωγικών δημοκρατική Ελλάδα είναι α στο τετράγωνο, α στον κύβο. Σαν τα μούντι, σαν τους οίκους αξιολόγηση. Να πιάσουμε λίγο από την αρχή το θέμα, μια και μιλήσαμε, μπήκαμε λίγο στην ουσία του προβλήματος. Διεισδύσαμε, κύριε Χρυσόγονε. Η κρίση πώς άρχισε για εσάς, πώς την ερμηνεύετε εσείς ως συνταγματολόγος? Γιατί έχουμε κρίση? Ο κόσμος απορεί. Εν μια ανοιχτή κατέρευσε το σύστημα. Τι έγινε? Λεφτά υπάρχουν. Η κρίση είναι παγκόσμια, βέβαια. Δεν είναι μόνο ελληνική. Σίγουρα, σίγουρα, αλλά εδώ τη βιώνουμε αφόρητα, έτσι. Η κρίση είναι παγκόσμια διότι ο δυτικός κόσμος έχει περιέλθει σε μια κατάσταση παραγωγικού ελλείμματος. Η παραγωγή, η πραγματική παραγωγή, η παραγωγή αγαθών, ναι, δηλαδή, ναι, ναι, σε μεγάλο βαθμό έχει φύγει προς την Άπο Ανατολή. Σωστό. Εκεί όπου υπάρχουν φτηνά εργατικά χέρια. Και νομοθεσία χαλαρότατη. Ναι, προφανώς. Και ο δυτικός κόσμος έχει μείνει να έχει ως κύριο προϊόν εντός εισαγωγικών όχι κάποιο χειροπιαστό προϊόν, αλλά την παροχή υπηρεσιών. Μάλιστα. Είτε χρηματοοικονομικών υπηρεσιών, είτε άλλου είδους υπηρεσιών. Πάντως, ο τριτογενής τομέας της οικονομίας στις δυτικές χώρες έχει ενισχυθεί υπέρμετρα και δυσανάλογα σε βάρος του πρωτογενούς φυσικά. Της αγροτικής παραγωγής. Δηλαδή, και του δευτερογενούς βιομηχανική παραγωγή, ναι, τομέα. Ναι. Λοιπόν, αυτό δημιουργεί μια θεμελιώδη ανισορροπία στο παγκόσμιο σύστημα και οδηγεί τις περισσότερες δυτικές χώρες σε ένα συνολικό πρόβλημα χρέους. Όχι όλες, διότι υπάρχουν και κάποιες που έχουν παραγωγικό μοντέλο και έτσι. Π.χ. η Γερμανία. Παραδείγματος χάρη η Γερμανία. Μάλιστα. Η οποία πουλάει προϊόντα υψηλής τεχνολογίας. Και κάποιες χώρες δορυφόροι. Γιατί μερικοί λένε ότι. Τα αγοράζει όλος ο κόσμος στην πραγματικότητα, αλλά κατεξοχήν βεβαίως τα αγόραζαν οι εταίροι της και τα αγοράζουν ακόμα οι εταίροι της στην Ευρωζώνη. Λογική είναι. Γιατί ακούστηκε ότι πουλάει στην Κίνα. Πουλάει και στην Κίνα. Αυτοκινητοβιομηχανίες έχουν δισαυρίσει. Αλλά μεγάλο μέρος της γερμανικής παραγωγής στρεφόταν και στρέφεται προς τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Και ιδιαίτερα μεγάλο είναι το πρόβλημα σε σχέση με τις χώρες του Μεσογειακού Νότου, οι οποίες είναι και οι λιγότερο παραγωγικές. Εκεί λοιπόν υπήρξε με αιχμή του δόρατος στην Ελλάδα, που ήταν και είναι η λιγότερο παραγωγική από όλες, η μεγαλύτερη υπερχρέωση. Σημειωτέω ότι το πρόβλημα, το πραγματικό πρόβλημα δηλαδή, δεν είναι το δημοσιονομικό για το οποίο γίνεται όλη η συζήτηση. Η Ιαπωνία, παραδείγματος χάρη. Δεύτερη οικονομική δύναμη παγκοσμίως. Δεύτερη οικονομική δύναμη, τρίτη μάλλον σήμερα μετά την Κίνα, εν πάση περιπτώσει μία από τις τρεις πρώτες. Η Ιαπωνία έχει δημόσιο χρέος το οποίο είναι πολύ μεγαλύτερο από το ελληνικό. Το ελληνικό είναι γύρω στο 160% τώρα, περίπου τόσο, του εθνικού μας εισοδήματος. Το Ιαπωνικό δημόσιο χρέος είναι γύρω στο 225% του εθνικού εισοδήματος της Ιαπωνίας. Και όμως η Ιαπωνία όχι μόνο δεν έχει βγει έξω από τις αγορές όπως βγήκε η Ελλάδα, όχι μόνο δεν έχει χάσει δηλαδή τη φερεγγιότητά της, αλλά δανείζεται με χαμηλότερο επιτόκιο σχεδόν από κάθε άλλον. Μόνο οι Ελβετοί δανείζονται πιο χαμηλά από τους Ιάπωνες. Το Ελβετικό κράτος δηλαδή καταφέρνει να δανείζεται με πιο χαμηλά επιτόκια από το. Πώς το καταφέρνει αυτό κι εμείς? Διότι η Ιαπωνία ως χώρα, ως εθνική οικονομία, είναι πλεονασματική. Στις συναλλαγές της με το εξωτερικό δηλαδή, εισαγωγές, εξαγωγές και άδειλοι πόροι. Το ισοζύγιο πληρωμών. Το ισοζύγιο πληρωμών ακριβώς είναι πλεονασματικό. Συνεπώς. Τα λεφτά αυτά τα χρωστάνε οι Ιάπωνες στους Ιάπωνες. Τα χρωστάει το Ιαπωνικό κράτος στους Ιάπωνες φορολογούμενους. Είναι εσωτερικό χρέος. Και είναι και εκφασμένο στο Ιαπωνικό νόμισμα φυσικά. Οπότε το Ιαπωνικό κράτος θα μπορούσε είτε να φορολογήσει τους υπηκόους του, τους πολίτες του, για να μειώσει το χρέος, είτε θα μπορούσε, εν πάση περιπτώσει, να κόψει πληθωριστικό χαρτονόμισμα για να χρηματοδοτήσει με τον τρόπο αυτόν το χρέος του. Η Ελλάδα όχι μόνο δεν έχει δικό της νόμισμα, και αυτό είναι
τραγικό. Να, ρωτήσω, να το ρωτήσουμε αυτό μετά, θα κρατήσει τη σκέψη σας για το θέμα του νομίσματος. Είναι, αν και δεν είστε οικονομολόγος, νομίζω άθετη και τις, αυτό που φημολογείται. Η έξοδος, η είσοδος του ευρώ, της δραχμής. Η Ελλάδα λοιπόν μετά. Όχι μόνο δεν έχει δικό της νόμισμα, αλλά έχει ένα έλλειμμα τεράστιο στο ισοζύγιο πληρωμών της με το εξωτερικό, διότι η παραγωγή στη χώρα όχι μόνο δεν ενισχύθηκε τα χρόνια της υποτιθέμενης ευημερίας, αλλά στην πραγματικότητα είχαμε μια εκτεταμένη αποβιομηχάνηση και παρασιτικό καταναλωτισμό. Ακριβώς, παρασιτικό καταναλωτισμό, έτσι. Λοιπόν, ο οποίος βεβαίως υποδαβλίστηκε από την πολιτική τάξη. Και θα επανέλθω σε αυτό που είχαμε πει από την αρχή. Υποδαβλίστηκε από την πολιτική τάξη, διότι η πολιτική τάξη, ακριβώς διότι δεν είναι επικεφαλής, δεν διαχειρίστρια ενός πραγματικά δημοκρατικού συστήματος. Ακριβώς επειδή το σύστημα κατά βάθος είναι αυταρχικό και φεουδαρχικό, ήταν υποχρεωμένη εκ των πραγμάτων να δίνει αλόγιστες παροχές για να συγκαλύπτει, για να συγκαλύπτει την έλλειψη συμμετοχής. Δηλαδή τα κόμματα εξουσίας δεν μπορούσαν να βγουν και να πούν την αλήθεια και ακόμα δεν μπορούν να βγουν και να πούν την αλήθεια στον ελληνικό λαό, διότι το θεμέλιο πάνω στο οποίο στήριζαν την επιβολή τους ήταν το ψεύδος. Ήταν η ψευδής ευημερία. Επί δεκαετίες εμπορεύτηκαν το ψεύδος της ευημερίας με σκοπό το κέρδος τους και τώρα τα τελευταία 1,5-2 χρόνια εμπορεύονται πάλι το ψεύδος της σωτηρίας, αλλά με σκοπό την παράταση του βίου τους. Διότι το να δανείζεσαι από κράτη προκειμένου να αποπληρώσεις ιδιώτες δεν είναι λύση. Είναι χειρότερο. Διότι το χρέος προς τον ιδιώτη μπορείς να το επαναδιαπραγματευτείς. Ο ιδιώτης ο οποίος δανείζει την Ελλάδα με επιτόκιο υψηλότερο από ό,τι δανείζει τη Γερμανία κερδοσκοπεί. Αναλαμβάνει ένα ρίσκο. Τρόπο. Άρα αναλαμβάνει και το ρίσκο. Έτσι, ναι. Άρα στον ιδιώτη μπορείς να πεις ότι έπαιξες, έχασες. Τόσα θα πάρεις και... Ακριβώς. Στο κράτος, τόσα μπορώ να σου δώσω, τόσα θα πάρεις. Στο κράτος όμως τι θα πεις. Διότι το κράτος δεν έρχεται, και μάλιστα εδώ μιλάμε για κράτη, τα οποία μερικά από αυτά, όπως η Ιταλία ή η Ισπανία, δανείζονται από τις αγορές με υψηλότερο επιτόκιο από ό,τι δανείζουν εμάς. Ναι, αυτό είναι από τις αντιφάσεις του συστήματος. Σε αυτούς τι θα πεις, ότι δεν σας πληρώνω. Ο κύριος Πάγκαλος τον ρωτήθηκε γι' αυτό και είπε: λέει, μα ήταν αυτή η συμφωνία μας. Μην σας φαίνεται παράξενο. Εφόσον έχουμε, εμείς δεν δανειζόμαστε, λέει, από τις αγορές, δανειζόμαστε από το μνημόνιο. Τα κράτη μας δανείζουν με χαμηλότερο επιτόκιο από ό,τι μας δανείζουν οι αγορές. Ναι. Διότι τα κράτη έχουν μικρότερο ρίσκο. Αυτό είναι το οποίο κάνει τα κράτη να μας δανείζουν. Διότι τα κράτη ξέρουν. Υπάρχουν και όροι στη Δανειακή Σύμβαση και την πρώτη, και θα δούμε τώρα τη δεύτερη τι θα λέει. Υπάρχουν και όροι οι οποίοι διασφαλίζουν απολύτως τους δανειστές. Μεταφορά του κύριε Χρυσόγονε από το δίκαιο της Ελλάδας στο δίκαιο της Αγγλίας, όπως προϊονίζεται, μερικοί το ονομάζουν έγκλημα και υποθήκευση της χώρας για το μέλλον. Το αγγλικό δίκαιο είναι το λιγότερο ευνοϊκό για τον οφειλέτη. Το περισσότερο ευνοϊκό για τον δανειστή. Και το σημαντικότερο είναι ότι εάν τυχόν υπάρξει κάποια στιγμή αναγκαστική επάνωδος στη δραχμή, εφόσον το χρέος θα είναι εκφρασμένο σε ευρώ και θα διέπεται από αγγλικό δίκαιο, δεν θα μπορέσει να δραχμοποιηθεί το χρέος. Αυτό είναι νομίζω το ντεσού, τέλος πάντων, πίσω από την ιστορία όλη, αυτό κρύβεται. Αλλά εν πάση περιπτώσει, η ουσία είναι ότι στο κράτος δεν μπορείς να. Δεν έχεις επιχειρήματα ούτε σε νομικό επίπεδο, διότι το κράτος θα έχει και μεγαλύτερες δυνατότητες βάσει της συμβάσεως, αλλά ούτε και σε πολιτικό και ηθικό επίπεδο τελικά, που αυτό ίσως είναι το σημαντικότερο. Το ηθικό επίπεδο, λέτε. Και βεβαίως το ηθικό επίπεδο και το πολιτικό επίπεδο ακόμα. Διότι η Ελλάδα δεν είναι μια χώρα του Βορείου Ατλαντικού, ας πούμε, όπως η Ισλανδία, η οποία αρνήθηκε να υποκύψει στις απαιτήσεις των δανειστών. Και κάτι μια χώρα 400.000 κατοίκων, μιλάμε. Ναι. Η Ελλάδα δεν είναι καν Αργεντινή, η οποία έχει ξεκαθαρισμένα σύνορα με τους γείτονές της και δεν κινδυνεύει στις εξωτερικές της σχέσεις. Η Ελλάδα βρίσκεται εκεί που βρίσκεται. Συνεπώς, επαναλαμβάνω, όσο περισσότερο δανειζόμαστε από κράτη, και μάλιστα ως τώρα όχι απλώς δανειζόμασταν από κράτη για να αποπληρώσουμε ιδιώτες, αλλά δανειζόμασταν από κράτη για να ξεπληρώσουμε ιδιώτες. Στο άρτιο, στην ονομαστική αξία των δανείων δηλαδή, τους ίδιους ιδιώτες οι οποίοι πήγαιναν στη δευτερογενή αγορά και ξεπουλούσαν τα ομόλογα
στο 30, 40, 50% της ονομαστικής αξίας. Κερδοσκοπούσαν. Δηλαδή, αυτό, όχι, δεν κερδοσκοπούσαν. Οι ιδιώτες κάτοχοι ελληνικών ομολόγων, τράπεζες παραδείγματος χάρη, τα ξεπουλούσαν στην δευτερογενή αγορά στο 50% της ονομαστικής αξίας. Και η Ελλάδα ερχόταν να δανείζεται από άλλα κράτη για να τους ξεπληρώνει στη λήξη το 100% της αξίας. Αυτό με συγχωρείτε, δηλαδή ήταν αντίθετο σε κάθε λογική. Τώρα βέβαια με την συμφωνία της 26-27 Οκτωβρίου, όπου έγινε το. Μάλλον συμφωνήθηκε καταρχήν, δεν το, έγινε το ακόμα. Κούρεμα το λεγόμενο. Το λεγόμενο κούρεμα των ομολόγων, αν γίνει, ναι. Αυτό εξισορροπείται. Όμως δείτε τι συνέβη με τη συμφωνία της 26-27 Οκτωβρίου. Συμφωνήθηκε το κούρεμα εντός εισαγωγικών των ομολόγων που κατέχουν ιδιώτες. Ναι, ναι, ναι. Ενώ αντιθέτως τα ομόλογα τα οποία κατέχουν κράτη, ή γενικώς τα δάνεια τα οποία μας έχουν δώσει κράτη, δεν θα αποπληρωθούν στο ακέραιο. Στο ακέραιο. Όπως στο ακέραιο θα αποπληρωθούν, και αυτό είναι το πιο εξοργιστικό ίσως, και τα ελληνικά ομόλογα τα οποία έχει αγοράσει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα από τη δευτερογενή αγορά, που τα αγόρασε στις μειωμένες τιμές εκεί που τα ξεπουλούσαν, δηλαδή πανικόβλητοι οι κάτοχοι τους, και όπου η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αξιώνει τώρα να πληρωθεί στο ακέραιο. Δηλαδή στην πραγματικότητα τι κάνει? Κερδοσκοπεί ασύστολα σε βάρος ενός από τους μετόχους της, γιατί οι μέτοχοι της είναι τα κράτη-μέλη της Ευρωζώνης. Η Ελλάδα είναι μέτοχος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας στο 2,5% του μετοχικού της κεφαλαίου. Έρχεται λοιπόν να κερδοσκοπήσει στις πλάτες του ελληνικού λαού στην πραγματικότητα. Αγόρασε ομόλογα αξίας κάπου, ονομαστικής αξίας κάπου 60 δις στη δευτερογενή αγορά, δίνοντας, αν και δεν υπάρχουν επίσημα στοιχεία σύμφωνα με τις πληροφορίες του τύπου, γύρω στα 35-40 δις. Δηλαδή αξιώνει να κερδίσει σε βάρος του ελληνικού λαού αυτά τα 20-25 δις και να πληρωθεί και όλους τους στόκους. Αυτό δεν είναι εξωφρενικό. Βέβαια, αυτή η τράπεζα ποιος τη χειρίζεται? Τα υποτίθεται τα κράτη-μέλη, έτσι. Και πρέπει να επιδείξει μια κοινοτική αλληλεγγύη. Τέλος πάντων, αυτές είναι λέξεις έχουν γίνει κουρέλια τώρα. Και πολλοί κόσμος, κύριε καθηγητά, λέει ότι σε αυτή τη δεδομένη συγκυρία, εφόσον δεν μας προστάτευσε το ευρώ και καταντήσαμε όπως καταντήσαμε, τι οφείλει να παραμένουμε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Και δεύτερη ερώτηση. Τι μπορούσε να κάνει το ελληνικό κράτος? Να μην δανειστεί καθόλου, να καταρρεύσει? Ας πάρουμε το δεύτερο ερώτημα. Ωραία, περιγράψατε τα εις βάρος μας παιχνίδια που παίζονται παγκοσμίως. Και το πιο χειρότερο από όλα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Τράπεζα εννοώ. Τι θα μπορούσε να κάνει το ελληνικό κράτος? Το δώρο του Παπανδρέου που μας έχωσε μέσα στο Δούνο του, αν εφλόγω και αιτίας, θα μπορούσαμε να το αποφύγουμε? Τι λέτε εσείς? Θα πρέπει να πάμε λίγο πιο πίσω. Ναι, έτσι ακριβώς. Έτσι. Το ελληνικό κράτος θα έπρεπε να αποφύγει την είσοδό του στην Ευρωζώνη. Η Ευρωζώνη ήταν ένα καινούριο μόρφωμα, μάλιστα, αδοκίμαστο. Ήταν λάθος δηλαδή. Το ότι σπεύσαμε να μπούμε από τους πρώτους και μάλιστα παραποιώντας τα στοιχεία της οικονομίας μας. Και ο Πρωθυπουργός έβαλε το χεράκι του. Βεβαίως. Γνωστός όλου της πέρας. Ναι, βεβαίως, ήταν διοικητής της Τραπεζικής Ελλάδας. Το δεξί χέρι του Σιμίτη ήταν. Ναι. Λοιπόν, αυτό ήταν κάτι χειρότερο από έγκλημα. Ήταν λάθος. Σε βάρος ιστορικό. Λάθος σε βάρος της χώρας. Λοιπόν. Θα μπορούσαμε να αφήσουμε να δούμε πώς θα κυλήσει αυτό το πράγμα, πώς θα εξελιχθεί και στη συνέχεια να προσχωρήσουμε. Έτσι και δεν υπήρχε καμία χρονική δέσμευση ότι όσοι θέλουν θα προσχωρήσουν σε ένα ή σε δύο χρόνια και μετά δεν προσχωρεί κανένας, μετά το κλείνουμε. Δεν υπήρχε τέτοια πρόβλεψη. Λοιπόν, συνεπώς αυτό ήταν ένα ιστορικό λάθος, πολύ περισσότερο όταν δεν υπάρχει στην ανθρώπινη ιστορία, και κυριολεκτό εδώ, κανένα παράδειγμα επιτυχημένης νομισματικής ένωσης χωρίς ταυτόχρονη πολιτική ένωση. Μάλιστα. Δεν υπάρχει δηλαδή παράδειγμα νομίσματος το οποίο να στάθηκε χωρίς να έχει από πίσω του ένα κράτος, έστω ομοσπονδιακό κράτος. Μια αυτοκρατορία στα παλιότερα χρόνια. Έστω ομοσπονδιακό κράτος, ναι, η αυτοκρατορία. Αντιθέτως, υπάρχει ιστορικό παράδειγμα στο οποίο συμμετείχαμε κι εμείς με τραγικά αποτελέσματα και το έχουμε ξεχάσει. Ποιο? Που ήταν η Λατινική Νομισματική Ένωση το 19ο αιώνα. Αυτή συγκροτήθηκε τη δεκαετία του 1860 με συμμετοχή της Γαλλίας, της Ιταλίας, του Βελγίου και της Ελβετίας. Έσπευσε ως μωρά παρθένος λίγο αργότερα να προσχωρήσει και η Ελλάδα. Ψιλοκόστανα. Και τότε, επειδή η ελληνική οικονομία και τότε ήταν ελλειμματική στις εξωτερικές της συναλλαγές όπως και τώρα, το αποτέλεσμα ήταν ότι το χρήμα έφυγε έξω και εδώ είχαμε μείνει να συναλλασσόμαστε με κουμπιά, με κατσίκες. Είχαμε επανέλθει στην εποχή της ανταλλακτικής οικονομίας. Ναι, είμαι ναι. Νομίσματα ιδιωτικών εκδόσεων. Τα αυγά τα προλάβατε? Ναι. Αγόρασαμε. Λοιπόν, αυτό διήρκεσε για 2-3 δεκαετίες και βέβαια αποχωρήσαμε εμείς κακήν κακώς και στη συνέχεια διαλύθηκε αυτό το μόρφωμα. Υπάρχει τέτοια προηγούμενη ιστορία. Δυστυχώς η ιστορία μερικές φορές δεν επαναλαμβάνεται ως φάρσα, όπως είπε ο Μάρξ, αλλά ως τραγωδία και μάλιστα ως χειρότερη τραγωδία. Ναι, ναι, ναι. Διότι ξεχνιέται.
Λοιπόν, εδώ τι γίνεται. Επιχειρήθηκε μια ενοποίηση ενός μεγάλου γεωγραφικού χώρου, που είναι η Ευρωζώνη, σε νομισματικό επίπεδο, χωρίς να υπάρχουν αντισταθμιστικά ωφέλη. Όταν γίνεται, το λέει και κοινή λογική, δηλαδή, δεν χρειάζεται να είσαι νομπελίστας οικονομολόγος. Σημειωτώνω τη θεωρία των νομισματικών ενώσεων, την ανέπτυξε τη δεκαετία του 60 ένας Καναδός οικονομολόγος, ο οποίος πήρε και βραβείο Νόμπελ γι' αυτό. Μάλιστα. Αλλά όταν, όταν έχτισαν την Ευρωζώνη όμως, όλα αυτά ξεχάστηκαν. Εκείνο το οποίο, εκείνο στο οποίο δόθηκε σημασία ήταν να αποκτήσουν ουσιαστικά μερίδιο από τα παγκόσμια αποθεματικά των κεντρικών τραπεζών. Διότι το να έχεις ένα νόμισμα με τόσο μεγάλη έκταση όπως το ευρώ και με τόσο μεγάλη έκταση της Ευρωζώνης, σήμαινε ότι θα μπορούσες να πάρεις ένα μερίδιο στα παγκόσμια αποθεματικά των κεντρικών τραπεζών σε βάρος του δολαρίου και ένα μερίδιο στις αποτιμήσεις των πρώτων υλών. Αυτό συνεπαγόταν και συνεπάγεται ακόμα ένα όφελος για όλες τις οικονομίες των κρατών μελών. Από εκεί και πέρα όμως τίθεται το ζήτημα τι γίνεται στο εσωτερικό, στις ανταλλαγές μεταξύ αυτών των οικονομιών. Όταν λοιπόν έχεις μια οικονομική ενοποίηση, είναι φανερό ότι οι περισσότερο ανταγωνιστικές περιοχές, εκείνες δηλαδή που παράγουν προϊόντα υψηλότερης τεχνολογίας και άρα υψηλότερης προστιθέμενης αξίας, οι βόρειες, ευνοούνται σε βάρος των υπολείπων. Οι Γερμανοί παράγουν αυτοκίνητα πολυτελείας, ας πούμε, παράγουν αεροπλάνα, παράγουν ό,τι θες παράγουν, τρένα. Λοιπόν, η Ελλάδα παράγει αγροτικά προϊόντα, κυρίως τουρισμό, υπηρεσίες. Τα αγροτικά καλά θα ήμασταν αν τα είχαμε, θα ήμασταν το περιβόλι λοιπόν της Ευρώπης αν ήμασταν. Ναι, και αυτά ακόμα άρχισαν να μην παράγονται και βεβαίως είχαμε εκτεταμένη από βιομηχάνηση. Και βιομηχανίες και βιοτεχνίες έκλειναν και πλύνουν η μία μετά την άλλη. Λοιπόν, συνεπώς, ήταν βέβαιο ότι από την λειτουργία των νόμων της οικονομίας της αγοράς, εμείς εντασσόμενοι σε έναν τέτοιο ενιαίο οικονομικό και νομισματικό κυρίως χώρο, θα είχαμε απώλεια ανταγωνιστικότητος. Αυτή έπρεπε να εξισορροπείται με μεταβιβαστικές πληρωμές. Τι είναι αυτό, για εξηγήστε μας, τι είναι οι μεταβιβαστικές πληρωμές. Παραδείγματος χάρη, στο εσωτερικό της Γερμανίας. Μια και η Γερμανία επέρεται ότι είναι και είναι πράγματι η πιο ανταγωνιστική οικονομία της Ευρωζώνης. Στο εσωτερικό της Γερμανίας δεν είναι όλες οι ομόσπονδες χώρες που συγκροτούν τη Γερμανία. Τα κρατήδια, τα πιο ακριβώς. Το ίδιο ανταγωνιστικά. Σε γενικές γραμμές η Βαβαρία και η Βάδη, δηλαδή η Νότια Γερμανία, είναι πιο ανταγωνιστικές από την Βόρεια Γερμανία και πολύ πιο ανταγωνιστικές από την πρώην Ανατολική Γερμανία. Πώς μένουν όλοι αυτοί μαζί όμως, υπάρχει ένα σύστημα το οποίο στα γερμανικά λέγεται Finanzausgleich, στα ελληνικά θα μπορούσαμε να το αποδώσουμε ως δημοσιονομική εξισορρόπηση, το οποίο λέει ότι τα κρατήδια τα περισσότερο ανταγωνιστικά και ισχυρότερα αποδίδουν μεγαλύτερο μέρος των εισπράξεών τους στον ομοσπονδιακό προϋπολογισμό, στον προϋπολογισμό της γερμανικής κυβέρνησης της κεντρικής. Και γίνεται αναδιανομή στα κρατήδια. Λιγότερο ανταγωνιστικά κρατήδια, όπως είναι αυτά της πρώην Ανατολικής Γερμανίας. Με λίγα λόγια, οι πλούσιοι βοηθούν τους φτωχούς. Ακριβώς. Διότι όταν γίνεται μια ένωση πλουσίων και φτωχών, όχι ακριβώς πλουσίων και φτωχών, περισσότερο παραγωγικών ανταγωνιστικών και λιγότερο, πρέπει αυτοί που είναι περισσότερο παραγωγικοί και ανταγωνιστικοί να δίνουν ένα μέρος του πλεονάσματός τους, προκειμένου οι άλλοι να μην βουλιάξουν. Με τα πακέτα τελείω εφαρμοζόταν αυτό πριν πούμε στο ευρώ. Αυτό στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχει. Διότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια μορφής οικονομική και εμπορική ενοποίηση. Αυτό υπάρχει στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχουν κοινοτικά προγράμματα, κοινοτικά πλαίσια στήριξης. Πακέτα, τα έλεγαν παλιότερα. Ναι, οι επιδοτήσεις στους αγρότες και ούτω καθεξής. Όλα αυτά πρακτικώς λειτουργούν ως μηχανισμοί αναδιανομής. Η Ευρωζώνη, όταν οικοδομήθηκε χωρίς καμία τέτοια πρόβλεψη. Ήταν λοιπόν νομοτελειακό ότι αργά ή γρήγορα θα κατέληγε στη χρεοκοπία των λιγότερο ανταγωνιστικών, οι οποίοι στην προκειμένη περίπτωση αποδείχθηκαν και οι πλέον αμέριμνοι και πολιτιακές δομές και εμφανιζόταν ακριβώς σε συνδυασμό με τις διεφθαρμένες πολιτιακές δομές, εμφανιζόταν οι πλέον αμέριμνοι να μην καταλαβαίνουν τι συμβαίνει. Και όταν κάποια στιγμή, και βεβαίως δεν καταλάβαιναν τι συμβαίνει ούτε και οι κεφαλαίοι αγορές που τους δάνειζαν, που μας δάνειζαν δηλαδή. Αυτό είναι σίγουρο. Δηλαδή,
τόσα χρόνια τρεφόταν αυτό το σύστημα, το αδιφάγου σύστημα, το διεφθαρμένο, χωρίς να γνωρίζουν αφότεροι οι εξουσιαστές και οι δανειστές. Ως ένα σημείο. Κάποιοι ήξεραν όμως, έτσι, ότι οδηγούμαστε στην Ελλάδα. Το ότι τα ελληνικά στατιστικά στοιχεία ήταν ψευδή, έγινε και... ήταν γνωστό. Ναι. Ήταν, δεν ήταν στατιστική. Μόνο τα ελληνικά στατιστικά στοιχεία ψευδή, και άλλοι είχαν ένα ποσοστό ψεύδους στα στατιστικά τους στοιχεία. Αλλά το ότι τα ελληνικά, ιδίως στατιστικά, ήταν απήχαν παρασάγκας από την πραγματικότητα, ήταν η κορυφή, μπράβο, η κορυφή του ψεύδους, αυτό ήταν ασφαλώς γνωστό πανευρωπαϊκά. Άλλωστε, ο όρος Greek Statistics, ελληνικές στατιστικές, καθιερώθηκε διεθνώς ως... Είχε καθιερωθεί διεθνώς από χρόνια, όχι τώρα. Τουλάχιστον από 7-8 χρόνια. Συνώνυμο του ψεύδους, δηλαδή. Άλλωστε, η πρώτη αναθεώρηση των στοιχείων είχε γίνει το 2004, αν θυμάστε, με την απογραφή του Αλογοσκούφη. Του κ. Αλογοσκούφη, ναι, ακριβώς. Ναι, τότε. Λοιπόν, ήταν Ολυμπιακοί αγώνες, όμως πλέγαμε σε πελάγια ευτυχίες. Πλέγαμε σε πελάγια ευτυχίες. Λοιπόν, τώρα, η χώρα συνεπώς έχει ζήσει μια 15ετία περίπου ψευδούς ευημερίας, επίπλαστης ευημερίας, πολύ πάνω από τις δυνάμεις της. Εισάγοντας αλόγιστα από το εξωτερικό, έφτασε κάποια στιγμή να γίνει η δεύτερη χώρα στον κόσμο σε αριθμό Πόρσε Καγέν ανά χίλιους κατοίκους, μετά τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Μάλιστα. Σαν να είχαμε βρει εμείς εδώ κάποια πετρελαιοπηγή, ναι. Η πετρελαιοπηγή μας ήταν τα δανεικά. Εμείς βρήκαμε τις τράπεζες, ακριβώς αυτό θα έλεγα. Τα δανεικά, τα οποία δανεικά γυρίζουν τώρα και μας δαγκώνουν. Και μαϊμούνα πήγαινε, όπως έλεγε κάποιος Αμερικανός, να δανειστεί, το έδιναν δάνειο, πάρε. Για κουποδάνια, δωροδάνια. Και το ζήτημα βεβαίως είναι ότι η ελληνική οικονομία, η εθνική οικονομία, ναι. Όχι το δημόσιο. Ναι, ναι, ναι. Αφήστε το δημόσιο. Η εθνική οικονομία ποτέ δεν ήταν πλεονασματική. Δυστυχώς. Η μόνη περίοδος στην οποία ήταν ουσιωδώς πλεονασματική η ελληνική οικονομία ήταν κατοχή. Όταν τα γερμανικά στρατεύματα παίρναν τα πάντα και εδώ λιμοκτονούσαμε. Λοιπόν, αν δεν πρόκειται να επανέλθουμε σε κάτι τέτοιο. Θεός φυλάξει. Ναι, αν θεωρήσουμε δεδομένο δηλαδή ότι δεν μπορεί να υπάρξει αφέμαξη της χώρας σε ανάλογη κλίμακα, φοβάμαι ότι είναι αδύνατον να αποπληρωθούν τα δανεικά από το εξωτερικό. Ιστορικά, με βάση τα στοιχεία που μπορεί ο καθένας να δει στη βάση δεδομένων της Κομισιόν, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, το ψηλότερο πλεόνασμα το οποίο είχε ποτέ η Ελλάδα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών της, στο ισοζύγιο δηλαδή, ναι, ναι, ναι. Εξωτερικών πληρωμών, ήταν 2%. Εδώ το εξωτερικό χρέος το οποίο έχουμε, 2% του εθνικού εισοδήματος, ναι, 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 ναι. Το εξωτερικό χρέος το οποίο έχουμε σωρεύσει, ξεπερνά κατά πολύ το 100% του εθνικού μας εισοδήματος. Στην ουσία περίπου αντικρίζεται, περίπου φτάνει στο ίδιο ύψος δηλαδή, με το δημόσιο χρέος. Στην πραγματικότητα είναι σαν όλο το δημόσιο χρέος μας να το χρωστάμε προς τα έξω. Είναι αδύνατον να αποπληρωθεί. Είναι αδύνατον να αποπληρωθεί. Άρα λοιπόν το να έρχεσαι ένα χρέος το οποίο δεν θα μπορέσει να το ξεπληρώσει ποτέ και να το μετατρέπεις από χρέος προς ιδιώτες σε διακρατικό χρέος, είναι στην πραγματικότητα σαν να έρχεσαι να αναιρείς το κεκτημένο της Ελληνικής Επανάστασης. Το κεκτημένο της Επανάστασης του 1821. Βαριά κουβέντα αυτή. Υποδουλώνεις τη χώρα στους ξένους δανειστές. Πρέπει να επαναστατήσουμε πάλι. Διότι, επαναλαμβάνω, είναι ένα χρέος το οποίο δεν θα μπορέσει να ξεπληρωθεί ποτέ. Μας υποδουλώνουν απροκάλυπτα σε δανειστές αυτή τη φορά. Άρα λοιπόν θα είμαστε αιωνίως υποδουλωμένοι στα ξένα κράτη, παύλα δανειστές. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι εφιαλτική, αλλά αυτή είναι. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι ο φιλέτης, ο οποίος μονίμως θα ζει με το άγχος της επόμενης δόσης, δεν είναι κάτι δηλαδή, θα υφίσταται τους εκβιασμούς τους. Αυτό θα είναι για πάντα. Τους αχρίους. Αυτό θα είναι για πάντα. Και θα υφίσταται εκβιασμούς οι οποίοι δεν θα είναι μόνο οικονομικοί εκβιασμοί. Κόψτε συντάξεις ή βάλτε χαρά. Αυτό είναι τώρα, αυτό μας φοβίζει. Θα είναι και εθνικοί εκβιασμοί κάποια στιγμή. Διότι τα κράτη δανειστές έχουν τα δικά τους συμφέροντα. Διότι δυστυχώς η ευρωπαϊκή συλλογική ταυτότητα είναι ακόμα πάρα πολύ αχνή. Ούτε καν φαίνεται. Αυτό που λέτε έχει ιστορικό προηγούμενο. Στο μακεδονικό αγώνα η μικρά και έντιμος και της αψόγους τάσεως Ελλαδίτσα καθόταν φρόνημα και αλώνιζαν οι Βούλγαροι την Μακεδονία και το κράτος δεν μπορούσε να βοηθήσει. Έστειλε κάποιες ομάδες αξιωματικών με επικεφαλής τον Παύλο Μελά, κρυφά κλπ. Κλπ. Γιατί οι δανειστές δεν επέτρεπαν να αντιδράσει. Και πάλι τότε είχε επιβληθεί στην Ελλάδα διεθνής οικονομικός έλεγχος μετά την πτώχευση του 1893 και τον ατυχή πόλεμο του 1897. Ναι. Ο οποίος οικονομικός έλεγχος ήταν πολύ καλύτερος στη δομή του
από τη δομή της σημερινής υποτίθεται βοήθειας. Δανειακή σύμβαση. Δηλαδή, όπως... ήταν μια βοήθεια εμπροστοβαρής. Τι εννοείται με το εμπροστοβαρής? Για να είμαστε κατανοητοί και στους τηλεθεατές. Εννοώ ότι τα λεφτά τα είχαν δώσει μπροστά οι δανειστές, οι ξένοι δανειστές που ήταν και τότε κράτη, και σε αντάλλαγμα πήραν τον έλεγχο τα μονοπόλια. Ακριβώς, ενός μέρους των φορολογικών εισπράξεων της χώρας σε ό,τι αφορούσε ειδικότερα τους δασμούς στο εξωτερικό της εμπόριο. Και ξεπληρώνονταν από εκεί. Αυτό ήταν ένα υγιές σχήμα, υπό την έννοια ότι σου εκχωρώ έστω ένα μέρος των εσόδων του κράτους. Της κρατικής μου εξουσίας ουσιαστικά. Των εσόδων του κράτους, πρακτικά της κρατικής μου εξουσίας. Κυριαρχία. Όλους τους δασμούς, ας πούμε, στο αλάτι και ούτω καθεξής. Τα σπίρτα, τα στράπουλες, τα γνωστά. Ναι. Αλλά τουλάχιστον όμως με τα υπόλοιπα έσοδά μου, έστω και ακροτηριασμένος, μπορώ να προχωρήσω. Και προχώρησε. Ναι, και προχώρησα. Έκανε εξοπλισμό. Και πήγα στους Βαλκανικούς πολέμους. Και πήγα στους Βαλκανικούς πολέμους. Αντιθέτως, εδώ τώρα είναι μια κατάσταση όπου εξαρτώμεθα κάθε φορά από την επόμενη δόση. Δεν είναι δηλαδή ότι ανέλαβε, παραδείγματος χάρη, ο EFSF, Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, να αγοράσει τα ελληνικά ομόλογα, όπως θα ήταν μια μεθοδολογία, να αγοράσει τα ελληνικά ομόλογα στη δευτερογενή αγορά, στις τιμές που τα πουλούσαν οι ιδιώτες, ή και να τους έκανε και μια προσφορά και λίγο χαμηλότερη, που ίσως και εκεί θα τα πουλούσαν. Και να έρθει το ελληνικό κράτος, παραδείγματος χάρη, να εκχωρήσει ένα μέρος των φορολογικών του εσόδων, π.χ. ένα μέρος του ΦΠΑ. Ναι. Αυτό θα ακροτηριαζόταν το ελληνικό κράτος, αλλά θα παρέμενε κράτος. Εδώ δεν είναι καν ότι ακροτηριάζεται, είναι ότι αλυσοδένεται. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, κινδυνεύουμε να οδηγηθούμε στην κατεδάφιση της κυρίαρχης κρατικής υπόστασης του ελληνισμού, στην ανέρεση του κεκτημένου της επανάστασης του 1821. Ο ίδιος ο Γερμανός, ο Ράιμπαχ, πώς λέγεται, απαιτεί 500 Ευρωπαίους οι οποίοι θα απλωθούν σε όλο το δημόσιο τομέα για να τον ελέγχουν. Αυτό δεν είναι κατοχή. Είναι... η κατάλυση του κράτους, αυτό που λέτε. Είναι υποκατάσταση. Η συμπλήρωση αυτό που λέτε. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, η ελληνική εξουσία, που ούτως ή άλλως δεν ήταν δημοκρατική εξουσία, υποκαθίσταται τώρα από μια ξένη εξουσία. Δηλαδή, δημοκρατία δεν είχαμε, αλλά είχαμε τουλάχιστον εθνική κυριαρχία. Έστω συνασκώντας την μαζί με τους άλλους Ευρωπαίους στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ τώρα καταλύεται η εθνική μας κυριαρχία και από εκεί που η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν, όπως έλεγε ο Μακαρίτης, ο δάσκαλός μου, ο Δημήτρης ο Τσάτσος, μια ένωση λαών και κρατών. Ωραία. Τώρα μετατρέπεται σε μια ένωση δανειστών και οφηλετών. Ο οφηλέτης είναι δέσμιος του δανειστή. Σαφώς. Πολύ περισσότερο όταν είναι βέβαιο, επαναλαμβάνω, ότι δεν θα μπορέσει ποτέ να τον ξεπληρώσει. Μα έχουμε δεχτεί τέτοιες ταπεινώσεις και εξευθελισμούς που ήταν αδιανόητο πριν από 10 χρόνια. Από χώρες ολόκληρες και από μεγάλους ηγέτες και μεγάλους. Φοβάμαι ότι στη σκάλα της ταπείνωσης θα υπάρχει πάντα ένα παρακάτω σκαλοπάτι. Και θα το βλέπουμε αυτό και ουσιαστικά, στα επόμενα χρόνια. Κύριε καθηγητά μου, οι ταπεινώσεις να τις δέχονται οι πολιτικοί, οι συμμορίες οι οποίες μας κατήντησαν όπως μας κατήντησαν, αλλά όχι αυτός ο λαός. Ως λαός μας αδικούν. Γιατί άμα γυρίσουμε και λίγο πίσω στην ιστορία, όταν κάποιοι πολεμούσαν και κρατούσαν την αξιοπρέπεια και την τιμή του κόσμου, μιλάω για το 1940, κάποιοι άλλοι, όπως μας έλεγε εδώ ήταν ο κύριος Ζουράνης, ένας Γερμανός ταχυδρόμος μπήκε στο Βέλγιο, αν θυμούμε, και ο βασιλιάς του υποδέχθηκε και του παρέδωσε το κλειδί της χώρας του. Αυτά δεν μετράνε στην πολιτική, κατανοητά, έτσι. Ο λαός έχει έναν βαθμό συνυπεντιότητας. Σαφώς. Και ποιος είναι ο βαθμός συνυπεντιότητας? Ότι ψήφιζε. Μας παρέσυρε τις σιρήνες, τις ψευτοευημερίες. Ότι παρασύρθηκε από τις σιρήνες της ευημερίας και ότι ψήφιζε τα κόμματα αυτά, τα κόμματα εξουσίας, τα οποία τον οδήγησαν εδώ που τον οδήγησαν. Αλλά ξέρετε, αυτό όλο το πελατειακό σύστημα μοιάζει λίγο με το εμπόριο ναρκωτικών. Ο πάτρονας είναι ο έμπορος ναρκωτικών. Ο πελάτης είναι ο χρήστης. Το πεζόνι. Ακριβώς. Απλό λαϊκός. Λοιπόν, ο έμπορος ναρκωτικών τιμωρείται σε βαθμό κακουργήματος, με εισόδια κάθριξη. Ο απλός χρήστης απλώς υποχρεούται να κάνει μια απεξάρτηση. Ή εν πάση περιπτώσει τιμωρείται με μια πολύ ελαφρά ποινή. Συνεπώς, καλά, εξαθλιώνεται ούτως ή άλλως, αλλά θέλω να πω ότι η ευθύνη συνεπώς των πολιτικών δεν είναι η ίδια με την ευθύνη των ψηφοφόρων και προφανώς δεν ήταν ίδια και η συμμετοχή
στο όργιο που έγινε την τελευταία 15 ετία στη χώρα. Δηλαδή το μαζί τα φάγαμε, άλλοι έτρωγαν με τις κουτάλες και άλλοι με τις αντιδοκλειφίδες. Δεν είναι δυνατόν συνεπώς όλοι να έχουν την ίδια ευθύνη. Είναι επομένως αληθές μεν σε κάποιο βαθμό, υποκριτικό δε, στο βαθμό που η πολιτική τάξη εννοεί να συνεχίσει να κυβερνάει, συνεχίζει, και να υποδουλώσει τη χώρα στους ξένους δανειστές με άδειλες προς το παρόν, αλλά σίγουρα εξαιρετικά οδυνηρές για το μέλλον επιπτώσεις για τον ελληνισμό. Να πάρουμε λίγο τον νέο πρωθυπουργό και όχι τη νέα κυβέρνηση που λανθασμένος λέγεται. Η κυβέρνηση δεν άλλαξε. Μπήκαν κάποιοι από τα άλλα δύο κόμματα, αλλά εσείς έχετε, σας άκουσα να λέτε και να υποστηρίζετε ότι δεν συνάδει με το συνταγματικό νόμο της πατρίδας αυτή η μεταβολή που έγινε. Τέλος πάντων, παραθυρώθηκε ο άλλος, ο κόσμος το χάρηκε, αλλά εσείς το βλέπετε αλλιώς. Ως συνταγματολόγος κάτι άλλο μας λέτε. Εδώ υπάρχει το μόνιμο περίπου πρόβλημα της ελληνικής πολιτικής ζωής, η έλλειψη δηλαδή εσωκομματικής δημοκρατίας. Καλά, αυτό είναι. Και επειδή η εξουσία ασκείται ουσιαστικά μέσω των κομμάτων, έλλειψη εσωκομματικής δημοκρατίας μεταφράζεται σε έλλειψη δημοκρατίας γενικά. Σωστό αυτό, να το προσέξουμε. Εδώ τι συνέβη. Συνέβη το ίδιο που γίνεται κατά κανόνα. Δηλαδή, είχαμε το σχηματισμό μιας νέας κυβέρνησης, δηλαδή μια πολιτική εξέλιξη πολύ μεγάλης σημασίας, χωρίς να έχει λάβει χώρα καμία συλλογική διαδικασία, καμία ανοιχτή διαβούλευση και ψηφοφορία στα όργανα των κομμάτων, είτε μιλάμε για τις κοινοβουλευτικές τους ομάδες, είτε μιλάμε για το Εθνικό Συμβούλιο, αν πρόκειται για το ΠΑΣΟΚ, νομίζω λέγεται Πολιτική Επιτροπή στη Νέα Δημοκρατία και ούτω καθεξής. Έγινε μια διαπραγμάτευση μεταξύ των αρχηγών των κομμάτων, σαν να διαπραγματευόταν δύο μπακάλιδες της γειτονιάς για τη συγχώνευση των καταστημάτων τους. Αυτού του επίπεδου είναι, πίσω από κλειστές πόρτες ή με τηλεφωνήματα. Για να έχουμε ένα μέτρο συγκρίσεως. Τακτική Ιεράς Εξέτασης γράψατε σε ένα κείμενό σας. Ιεράς Συμμαχίας. Είναι. Η νέα κυβέρνηση γράφεται και η πολιτική της είναι στις 17 Νοεμβρίου το γράψατε. Η νέα κυβέρνηση και η πολιτική της είναι το προϊόν διαπραγματεύσεων μεταξύ των κομματικών ηγεμόνων πίσω από κλειστές πόρτες ή μέσω τηλεφώνου. Η μεθοδολογία παραπέμπει περισσότερο σε Ιερά Συμμαχία. Συγγνώμη, και όχι Ιερά Εξέταση. Τέλος πάντων. Και εκείνο το πιο χειρότερο. Έκαιγε εκείνο μάγισσες, υποτίθεται. Και λιγότερο σε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Η Ιερά Συμμαχία ήταν η συμμαχία που συνέπηξαν οι ηγεμόνες των Ευρωπαϊκών κρατών το 1815 μετά το τέλος των Ναπολεόνιων πολέμων. Ακριβώς. Μέτερνιχ, Τσάρος Αλέξανδρος κλπ. Λοιπόν, πώς περιμένετε να ανταγωνιστούμε χώρες όπως η Γερμανία, για να έχουμε ένα μέτρο συγκρίσεως, όπου το αντίστοιχο, δηλαδή κυβερνητική σύμπραξη για τον σχηματισμό κυβερνήσεως μετά τις τελευταίες εκλογές του 2009, η οποία έγινε μεταξύ των Γερμανών Χριστιανοδημοκρατών και των Γερμανών Φιλελευθέρων, έγινε αφού μεσολάβησαν κομματικά συνέδρια και για τους δύο. Παρόλο που ήταν ιδεολογικώς συγγενή τα κόμματα, αντιθέτως με αυτά που λένε τα δύο κόμματα εξουσίας στην Ελλάδα, ότι ο ένας είναι αντίθετος προς τον άλλον. Παραμύθια. Λοιπόν, εκεί υπήρχαν κόμματα που ήταν ιδεολογικώς συγγενή, ήταν γνωστό στο εκλογικό σώμα πριν από τις εκλογές ότι αν αυτοί οι δύο είχαν πλειοψηφία μετά τις εκλογές θα συνεργαζόταν μεταξύ τους. Και παρόλα αυτά, για να οδηγηθούν στον σχηματισμό κυβερνήσεως συνεργασίας, έκαναν συνέδρια. Κομματικό συνέδριο. Ύψιστη δηλαδή η διαδικασία με 5-6.000 συνέδρους το καθένα, εκλογή συνέδρων κλπ. Εδώ τηλεφωνικές συνεννοήσεις μεταξύ του κυρίου Γιώργου και του κυρίου Αντώνη. Και αυτό το λέμε δημοκρατία. Το Γιωργάκη και τον Αντωνάκη, γιατί και ο Αντώνης έγινε Αντωνάκης τώρα. Και βέβαια θα μπορούσαμε να συγκρίνουμε και την κοινωνική προέλευση των πρωθυπουργών της Ελλάδος και την κοινωνική προέλευση των καγκελαρίων στη Γερμανία. Η κυρία Μέρκελ είναι κόρη ιερέα από την Ανατολική Γερμανία, η οποία σημειωτάν εδώ την έχουμε μεταβάλει. Η γυναίκα είναι διδάκτορας χημίας, έτσι. Δεν είναι δηλαδή τυχαία. Κάτι έκανε, κάτι σπούδασε και κάτι και δούλεψε στη ζωή της πριν γίνει πολιτικός. Λοιπόν, οι συγκρίσεις με τους δικούς μας νομίζω είναι καταλυτικές. Εδώ είναι πορφυρογέννητοι, όπως λένε στο Βυζάντιο, κύριε καθηγητά μου, γεννιούνται με το στέμμα στο κεφάλι. Μακάρι να απαλλαγεί η χώρα, και μπάσκετ δούμε και. Λοιπόν, επειδή να μην μαυρίζουμε τον κόσμο που μας ακούει,
βιώνουμε αυτή την κατάσταση, αυτή τη φρικτή κατάσταση. Έχουμε τους, μια κυβέρνηση. Να μην πω σε λόγο τώρα, το λέω, αλλά το παίρνω πίσω τέλος πάντων. Πώς μπορούμε να. Μας είπατε κάτι πολύ σοβαρό, ακυρώνεται η Εθνική Επανάσταση του 21 με αυτά που συμβαίνουν. Τι μπορεί να κάνει ο λαός? Εντάξει, ο λαός, με συγχωρείτε, φταίει όσο φταίει. Παρασύρθηκε από τις σιρήνες. Η πολιτεία γι' αυτό είναι, για να τον προστατεύσει από αυτά τα πράγματα. Τώρα τι γίνεται όμως, στο διατάφτα. Πώς μπορούμε να αντιδράσουμε? Θα έλεγα ότι το βασικό που χρειαζόμαστε είναι πραγματικά κόμματα. Καινούργια κόμματα. Όταν δηλαδή λέω κόμματα, εννοώ πολιτικούς οργανισμούς που θα στηρίζονται σε πολιτικές ιδεολογίες και προγράμματα και όχι στην επιδίωξη κατάληψης θέσεων στον κρατικό μηχανισμό, και οι οποίοι βεβαίως θα έχουν εσωτερικές θεσμικές διαδικασίες. Διαφάνειες. Εσωκομματική δημοκρατία και διαφάνεια. Αν δεν καταφέρουμε να αποκτήσουμε αυτό, όλα τα άλλα τα συζητάμε χωρίς λόγο. Θα προλάβουμε μέχρι τις εκλογές, γιατί θα τις επισπεύσουν, αν καταλάβουν ότι ο λαός συσπηρώνεται γύρω από υγιείς πολιτικές ομάδες, ας το πω έτσι. Αν δεν μπορέσει να γίνει αυτό μέχρι τις επόμενες εκλογές, ας γίνει μέχρι τις μεθεπόμενες ή εκείνες που θα επακολουθήσουν. Όσο υπάρχει ζωή, υπάρχει και ελπίδα. Έτσι. Ο ελληνισμός είναι μια οντότητα που υπάρχει επί χιλιάδες χρόνια και αν θελήσει να συνεχίσει την ύπαρξή του, θα τη συνεχίσει. Πρόοριστε να ζήσει, δεν είναι λίγο ο Τρικούπης? Λοιπόν, πρέπει να το αποδείξουμε. Μάλιστα. Αυτός είναι ο τελευταίος λόγος σας. Πρέπει να αποδείξουμε ότι είμαστε έτοιμοι να ζήσουμε. Πρέπει να αποδείξουμε ότι ο ελληνισμός μπορεί να επιβιώσει ακόμα και υπό τις χειρότερες συνθήκες. Το απέδειξε και στο παρελθόν. Νομίζω ότι μπορεί κάλλιστα να το αποδείξει και σήμερα. Και όταν λέω σήμερα, δεν εννοώ κατά κυριολεξία σήμερα, εννοώ στα επόμενα 10-20 χρόνια. Μια τελευταία ερώτηση και κλείνουμε. Αυτό που. Ο εχθρός τώρα αυτή τη στιγμή του λαού μας, ποιος είναι αυτό που πρέπει να βλέπει μπροστά του, είναι η πολιτική, είναι η Ευρώπη, είναι το ευρώ, είναι η Τουρκία, είναι. Εσείς ποιος είναι ο χειρότερος εχθρός του ελληνισμού, πέραν του εαυτού του? Ο χειρότερος εχθρός του ανθρώπου είναι. Αυτό ακριβώς θα σας έλεγα. Ο χειρότερος εχθρός μας είναι πάντα ο εαυτός μας. Και αν δείτε σε όλες τις κρίσιμες ιστορικές στιγμές του ελληνισμού, πάντα υπήρχαν εσωτερικές προδοσίες οι οποίες οδηγούσαν σε εθνικές τραγωδίες. Λοιπόν, η εσωτερική διχασμία, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, πρέπει να ξεπεράσουμε τον κακό εαυτό μας. Πρέπει κυρίως να αποφασίσουμε να εναρμονίσουμε την καταναλωτική μας συμπεριφορά με τις δυνατότητές μας. Πρέπει προερχόντως να αγοράζουμε ελληνικά, διότι αυτό είναι το κύριο πρόβλημά μας. Το πρόβλημά μας είναι το ισοζύγιο πληρωμών με το εξωτερικό. Πρέπει να κάνουμε λιγότερη σπατάλη στην κατανάλωση ενέργειας, παραδείγματος χάρη να οδηγούμε λιγότερο επιθετικά και να καταναλώνουμε λιγότερη βενζίνη ή να μην ξοδεύουμε ρεύμα χωρίς λόγο στα σπίτια μας. Έτσι. Πρέπει να ζήσουμε περισσότερο μετρημένα και περισσότερο ισορροπημένα. Η απώλεια του μέτρου και στις προσωπικές και στις πολιτικές μας σχέσεις είναι αυτή που μας οδήγησε εδώ. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας και για τα όσα ωραία που μας είπατε. Θα ήθελα, ορμόμενος και από αυτά που είπε ο κύριος καθηγητής, τα πολύ σημαντικά, να βρούμε τον εαυτό μας, να πετάξουμε τα προσωπία αυτά, γιατί γίναμε μασκαράδες. Όπως το έχω ξαναπεί, ούτε Ευρωπαίοι μπορέσαμε να γίνουμε. Χάσαμε και το ρωμαϊκό τον ελληνισμό μας και είμαστε μαϊμούδες. Μαϊμουδίζουμε ασυστόλους. Έλεγαν οι αρχαίοι, μια και αναφερθήκαμε πολύ στους πολιτικούς, δι των αγαθών άρχοντα, παυόμενο της αρχής, μη πλουσιότερων, αλλά ενδοξότερων γεγονένε. Δηλαδή, όταν ένας δημόσιος άνδρας, ένας ηγεμόνας, ένας άρχοντας βγαίνει, τελειώνει την καριέρα του, να μην είναι ο πλουσιότερος, αλλά να είναι ο ενδοξότερος. Για σκεφτείτε με τους σημερινούς τι γίνεται. Είναι όλοι οι πλουσιότεροι και όλοι φεύγουν με τις κατάρες και τα ανάθημα του λαού. Ευχαριστούμε που μείνετε μαζί μας.